προσέχετε. Δηλαδή, να ακούσετε με προσοχή αυτά που θα πω για τα μαγνητόφωνα και στη συνεχεία θα κάνουμε όπως πάντα διάλογο. Στο προηγούμενο μας μάθημα, για αυτούς που δεν ήταν, ολοκληρώσαμε την εξέταση του κεφαλαίου 1 του βιβλίου Μη, των μετά τα φυσικά, και είπαμε περί των απορριών του Αριστοτέλους εν σχέση προς τα θεωρίες, τα γνώμας, δηλαδή τα στόξας, των Πυθαγορείων και του Πλάτωνος περί των αρχών των όντων. Και η πρώτη απορία, το πρώτο ερώτημα, ήταν εάν τα μαθηματικά υπάρχουν και με ποιο τρόπο υπάρχουν, πώς υπάρχουν δηλαδή. Η δευτέρα απορία του μαθήματος της περασμένης Τρίτης ήταν αν υπάρχουν ιδέες και ποιος είναι ο αριθμός των ιδεών. Και η τρίτη απορία, εάν οι ιδέες και οι αριθμοί είναι οι αρχές των όντων για τους εξημών οπαδούς του Πλάτωνος. Και είπαμε επίσης ότι στο βιβλίο Μη, των μετά τα φυσικά, ο φιλόσοφος εξετάζει μόνο τα δύο πρώτα απορρίμματα, ενώ το τρίτο απόρριμμα, δηλαδή εάν οι ιδέες και οι αριθμοί είναι οι αρχές των όντων, το εξετάζει και στο επόμενο βιβλίο του, το βιβλίο Μη, των μετά τα φυσικά. Μη από τον νόμο. Σήμερα, εδώ θέλω να την προσφέρω, θα προχωρήσουμε στην εξέταση του πρώτου μέρους, του δευτέρου κεφαλαίου του βιβλίου Μη των μετά τα φυσικά, στο οποίο ο φιλόσοφος επαναλαμβάνει για αυτούς που έρχονται αυτή την ώρα. Σήμερα θα προχωρήσουμε στην εξέταση του πρώτου μέρους του δευτέρου κεφαλαίου του βιβλίου Μη των μετά τα φυσικά, στο οποίο ο φιλόσοφος άρχεται τον ελέγχον, αρχίζει να κάνει ελέγχους. Και μας λέει ότι τα μαθηματικά όντα, προσέχετε εδώ, γιατί είναι η μεγάλη διαμάχη περί τα μαθηματικά μεταξύ Πλάτωνος και Αριστοτέλους. Μας λέει λοιπόν ότι τα μαθηματικά όντα είναι αδύνατο να υπάρχουν μέσα στα αισθητά όντα, τα αντικείμενα των αισθήσεων. Και μας υπενθυμίζει ότι αυτό το έχουμε εξετάσει ως ότι είναι άτομο. Δηλαδή, στο βιβλίο Β των μετά τα φυσικά, στην παράγραφο 998α7-19. Και στην πρώτη φάση της αφηγήσεως του μας λέει το εξής. Μας λέει ότι είναι αδύνατο τα μαθηματικά όντα να υπάρχουν μέσα στα αισθητά. Είναι αδύνατο τα μαθηματικά όντα να υπάρχουν μέσα στα φυσικά όντα. Στα αισθητά όντα. Πρώτον, διότι είναι αδύνατο δύο στερεά σώματα να υπάρχουν ταυτοχρόνως στον αυτόν τόπο. Δηλαδή τα μαθηματικά σώματα και τα αισθητά σώματα. Διότι εάν δύο στερεά υπάρχουν ταυτοχρόνως στον αυτόν τόπο, τότε θα πρέπει να υπάρχουν ταυτοχρόνως και άλλες δυνάμεις και φύσεις μέσα στα αισθητά πράγματα, όπως είναι παραδείγματος χάρη, κύριε Ρομπέλη, τα επίπεδα, οι γραμμές και οι στιγμές που δεν έχουν ξεχωριστή ύπαρξη από το σώμα, είναι μέσα στο σώμα. Και τρίτον, είναι φανερόν ότι κατά την ανωτέρω θεωρία και άποψη θα είναι το αδύνατο να διαιρεθεί ένα οποιοδήποτε στερεό σώμα. Διότι, εάν το τρισδιάστατο στερεόν σώμα διαιρεθεί, θα πρέπει να διαιρεθεί εις επίπεδα, τα επίπεδα να διαιρεθούν εις γραμμάς και έγραμμε εις στιγμάς, σημεία. Αλλά εάν η στιγμή, το σημείο δηλαδή, είναι αδιαίρετος, τότε είναι αδιαίρετος και η επιφάνεια και το στερεόν σώμα. Διότι αν το στερεόν μαθηματικών σώμα είναι αδιαίρετο,
τότε και το αισθητόν σώμα μέσα στο οποίο υπάρχει το μαθηματικό, έτσι, θα είναι επίσης αδιέρετο. Ακολούθως, τίθεται το ερώτημα. Ποια διαφορά, προσέξτε, είναι λεπτές έννοιες, από τις οποίες εκπορεύεται τεράστια ενέργεια. Ποια διαφορά υπάρχει, εάν τα αισθητά πράγματα είναι καθεαυτά αδιέρετα. Εάν τα αισθητά πράγματα είναι καθεαυτά αδιέρετα. Δηλαδή, αν τα αντικείμενα των αισθήσεων μας είναι αδιέρετα. Ή είναι αδιέρετα διότι έχουν μέσα τους διάφτασης φύσης, όπως παραδείγματος χάρη επίπεδα, γραμμάς ή στιγμών. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι ότι και στις δύο περιπτώσεις η δυσκολία είναι η ίδια. Διότι τα αισθητά όντα είναι διαιρετά. Δηλαδή, εάν τα αισθητά, εάν τα αισθητά όντα είναι διαιρετά, δηλαδή, εάν τα αισθητά διαιρούνται, τότε και τα μαθηματικά όντα θα πρέπει να διαιρούνται. Αλλιώς τα αισθητά όντα θα είναι αδιέρετα, αφού τα μαθηματικά είναι αδιέρετα. Ακολούθως, ο φιλόσοφος, μετά την κατά τα ανωτέρω απόδειξη του και δια της απαγωγής εις το αδύνατο, ότι τα μαθηματικά δεν υπάρχουν εις τα αισθητά, προχωρεί στη δευτέρα φάση της αφηγήσεώς του και της διερευνήσεώς του. Και μας λέει ότι, προσέχτε εδώ, ούτε τα μαθηματικά και τα αισθητά υπάρχουν ξεχωριστά μεταξύ τους. Δηλαδή, τα μαθηματικά και τα αισθητά δεν είναι ξεχωριστά μεταξύ τους. Στην πρώτη φάση της απαγωγής των αδύνατων είπαμε ότι δεν υπάρχουν στον ίδιο χώρο τα μαθηματικά και τα αισθητά. Τώρα μας λέει ότι ούτε χωριστά δεν είναι. Και μας λέει γιατί δεν είναι χωριστά. Πρώτον, δεν είναι χωριστά, διότι εάν υπάρχουν μαθηματικά στερεά όντα ξεχωριστά από τα στερεά αισθητά όντα και πρώτερα των αισθητών και τα μαθηματικά όντα είναι απλά ως απλά είναι πρώτερα των αισθητών που είναι σύνθετα, τότε είναι φανερόν ότι ξεχωριστά από τα επίπεδα των αισθητών στερεών θα υπάρχουν και τα άλλα επίπεδα των μαθηματικών σωμάτων που θα είναι πρώτερα των επιπέδων των αισθητών σωμάτων. Και το ίδιο θα γίνεται με τις γραμμές και τις στιγμές. Και τα ανωτέρω λεχθέντα προκύπτουν εκ της υποθέσεως που κάναμε ότι τα αισθητά και τα μαθηματικά δεν είναι ξεχωριστά μεταξύ τους. Και περαιτέρω συνεχίζει ο φιλόσοφος. Και μας λέει, εάν οι μαθηματικές οντότητες είναι ξεχωριστές από τις αισθητές, εάν οι μαθηματικές οντότητες είναι ξεχωριστές από τις αισθητές και υπάρχουν, τότε θα πρέπει να υπάρχουν και έτερες οντότητες που θα είναι πρώτερα των μαθηματικών και αισθητών, που θα είναι ως απλούστερες των μαθηματικών οντοτήτων και ως περισσότερων απλούστεροι αυτών θα είναι και πρώτερα και των μαθηματικών οντοτήτων. Και εάν υπάρχουν άλλες οντότητες πέραν των αισθητών που δεν γίνονται αντιληπτές από τα αισθήσεις μας, διότι μπορεί να είναι νοερέ, τότε εκ του ιδίου συλλογισμού προκύπτει ότι θα πρέπει να είναι επίπεδα πρώτερα των μαθηματικών, να υπάρχουν δηλαδή, να έχουν υπόσταση επίπεδα πρώτων μαθηματικών, άρα, ως συμπέρασμα, αυτά τα πρώτερα όλων τελευταία αναφερθέντα επίπεδα και γραμμές που υπάρχουν ξεχωριστά από τα αισθητά και τα μαθηματικά θα είναι πρώτερες και των μαθηματικών. Και αυτά τα πρώτερα των μαθηματικών ως τρίτη κατηγορία θα έχει ξεχωριστά επίπεδα με διαφορετικές γραμμές και διαφορετικές στιγμές. Προτέρας των στιγμών των άλλων δύο κατηγοριών, δηλαδή των αισθητών και των μαθηματικών.
Και συνεχίζον ο φιλόσοφος μας αναπτύσσει ένα επιπλέον επιχείρημα σχετικός. Μας λέγει λοιπόν ότι η συσσόρευση σωμάτων, επιπέδων, γραμμών και στιγμών ή στα κατά τα ανωτέρω ξεχωριστά τρία γέννη όντων είναι άτομος, είναι παράξενο. Πρώτον, γιατί έχουμε μία κατηγορία στερεών ξεχωριστή από την κατηγορία των αισθητών στερεών, ίσως εδώ να υπονοείται στερεά μαθηματικά. Δεύτερον, διότι έχουμε τρία γέννη επιπέδων. Πρώτον, τα ξεχωριστά από τα αισθητά επίπεδα. Δεύτερον, τα επίπεδα που υπάρχουν μέσα στα μαθηματικά σώματα. Και τρίτον, τα καθαυτά επίπεδα. Τρίτον, διότι έχουμε 4 γέννη γραμμών. Εδώ θα υπάρχει προσοχή. Τας γραμμάς που υπάρχουν μαζί με τα αισθητά επίπεδα. Τας γραμμάς που υπάρχουν μέσα στα μαθηματικά σώματα. Τας γραμμάς που υπάρχουν στα καθαυτό επίπεδα. Και τέταρτον, γέννη γραμμών, τα γέννη των γραμμών, που είναι ξεχωριστά από τα καθαυτά επίπεδα και υπάρχουν καθαυτέ και είναι πρώτα. Τέταρτον, η συσσόρευση είναι άτομος, διότι έχουμε 5 γέννη στιγμών. 5 γέννη στιγμών, σημείων. Το πρώτο γένος στιγμών είναι αυτές στιγμές που συνυπάρχουν στας γραμμάς που υπάρχουν ξεχωριστά από τα φυσικά σώματα. Από τα φυσικά επίπεδα. Δεύτερο γένος στιγμών είναι αυτές οι στιγμές που υπάρχουν στα επίπεδα των μαθηματικών σωμάτων. Τρίτο γένος στιγμών είναι αυτές οι στιγμές που υπάρχουν στας γραμμάς καθεαυτάς. Τέταρτο γένος στιγμών είναι αυτές που υπάρχουν στας γραμμάς που βρίσκονται εκτός των επιπέδων, ξεχωριστά από τα επίπεδα. Και πέμπτον γένος στιγμών είναι αυτό στιγμέ που δεν έχουν το είναι των ίστας γραμμάς. Η ερώτησή μου είναι για τους παλαιούς ακροατές. Συνακροατές. Μήπως υπάρχει σχέση μεταξύ των στιγμών, των σημείων και του νυν. Σας ξαναρωτάω, εσάς τους παλαιούς εξημών. Μήπως υπάρχει σχέση μεταξύ των στιγμών, των σημείων και του νυν. Έχουν πει στα περασμένα μερικά. Ξαναρωτάω, κυρία Έλπη, μήπως υπάρχει σχέση μεταξύ των στιγμών, των σημείων και των νυν. Των νυν ή του νυν. Αφού μιλάμε πληθυντικός για σημεία και γραμμάς, και τα νυν είναι πληθυντικός. Είπατε 3 φορές του νυν ως χρονική στιγμή. Όταν πείτε τον νυν, είναι κάτι άλλο. Προηγουμένως μίλησα στο πληθυντικό, ξέρεις το ξαναδιαβάζω. Ίσως δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων. Σας παρακαλώ, ελάτε και πάρτε θέση. Ξαναρωτάω. Μήπως υπάρχει σχέση μεταξύ των στιγμών ή σημείων και των νυν ή μεταξύ της στιγμής και του νυν. Περιμένω απάντηση. Ακολούθως ο φιλόσοφος, κατά την προσφυλή διερευνητική του διαδικασία, απορεί και ερωτά. Περί ποια εκ των ανωτέρων αναφερθέντων στιγμών, γραμμών και όλα αυτά τα που είπαμε, καταγίνονται μαθηματική επιστήμη. Αυτά έχουν ενεργειακές επιπτώσεις για τους εξημών παλαιότερους, τις οποίες αφήνω να τις καταλάβετε, να τις αντιληφθείτε. Επαναλαμβάνω, περί ποια εκ των ανωτέρων αναφερθέντων γραμμών, στιγμών κτλ. Και επιπέδων καταγίνονται μαθηματική επιστήμη. Και απαντά ο ίδιος ο φιλόσοφος.
σώμα, εις το μαθηματικόν στερεάν σώμα. Διότι πάντοτε, όπως έχουμε είπε εδώ και στο παρελθόν, η επιστήμη ενδιαφέρεται και χρησιμοποιεί μόνο, επαναλαμβάνω μόνο, τα πρώτας αρχάς που είναι και απλούστερα. Έτσι, η επιστήμη, το α στο β και το β στο γ, το α στο γ, πρέπει οι όροι της, στο πρώτο συλλογιστικό σχήμα, όπως έχουμε πει 100 φορές στο παρελθόν, πρέπει οι όροι αυτοί να είναι αληθείς και πρώτοι, αυταπόδεικτοι, αξιώματα. Και συνεχίζει ο φιλόσοφος, ότι αυτή η ίδια ανάλυση ισχύει και για τους αριθμούς. Προσέχουμε, κύριε Ρομπέτη. Διότι ξεχωριστά από ένα έκαστο γένος στιγμών, επαναλαμβάνω, ξεχωριστά από ένα έκαστο γένος στιγμών, θα υπάρχουν μονάδες. Ξεχωριστά από έκαστο γένος στιγμών υπάρχει, παραδείγματος χάρη, αυτό είναι μια στιγμή. Υπάρχουν μονάδες, άλλες. Και γι' αυτό λέγεται ότι θα προηγούνται οι μονάδες προηγούνται των αριθμών. Και για να μην σας ρωτάω, σας το λέω. Γιατί οι μονάδες, ως απλούστερε των στιγμών, είναι πρώτερε. Και επίσης διότι οι μονάδες είναι άθετες, άνευ θέσεως. Ενώ οι στιγμές έχουν θέση και κινείται κάπου. Η στιγμή έχει θέση. Το νυν για τις κυρίες έχει θέση. Έτσι. Και όσα είναι τα γέννη των στιγμών, ακριβώς τόσα θα είναι και τα γέννη των μονάδων. Η μονάση δεν είναι αριθμός. Μην το ξεχνάμε. Μην μπερδευτείτε. Επίσης, το ίδιο ακριβώς θα γίνει με άλλες μονάδες που θα είναι ξεχωριστές από τα γέννη των αισθητών όντων. Καθώς επίσης, το ίδιο θα γίνει με άλλες μονάδες που είναι ξεχωριστές από τα γέννη των νοητών όντων. Δηλαδή, ότι όσα γέννη των αισθητών είναι όσα γέννη των αισθητών υπάρχουν και όσα τα γέννη των νοητών στιγμών, έτσι, ακριβώς τόσα θα είναι και τα γέννη των αριθμητικών μονάδων. Άρα, τα γέννη των μαθηματικών μονάδων και αριθμών θα είναι άπειρα. Αφού τα αισθητά και τα νοητά είναι άπειρα. Αλλά προσθέτω εγώ για τους εξημών παλαιότερους ότι το άπειρον είναι αδιεξήτητον. Αδιεξήτητον είναι μία λέξη μοναδική, ελληνική, 100% απαρχαιότητα των χρόνων. Και αδύνατον να το εξακριβώσουν. Και κατά των φιλόσοφων, των Αριστοτέλη, στο Ίνδεξ Αριστοτέλικους, των απείρων, γενική πληθυντικού, των απείρων ούκ εστιν λαμβάνει επιστήμη. Όπως μας λέει στο δεύτερο βιβλίο των Μεταφυσικά, κεφάλαιο 4, παράγραφος 999α27. Και κατά το αρχέτυπο, τώρα θα σας διαβάσω το αρχέτυπο. Είναι το πρώτο μέρος του δεύτερου κεφαλαίου. Προσέχετε, κάτι θα πιάσετε λίγο. Ότι μεν τίνιν εν γέ της αισθητής αδύνατον είναι και άμα πλασματίας ο λόγος ήρυτε μεν. Δηλαδή, το ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν τα μαθηματικά σώματα μέσα στα αισθητά είναι το είπαμε προηγουμένως, στο προηγούμενο κεφάλαιο. Δηλαδή, ότι δεν μπορεί να είναι δύο σώματα στον ίδιο τόπο ταυτόχρονα. Σε άλλους χρόνους μπορεί, έτσι, αλλά ταυτοχρόνως δεν μπορεί. Και ο λόγος αυτός είναι πλαστός, δηλαδή είναι, πώς να σας πω, το ότι δεν μπορεί να υπάρχει, αποδεικνύεται
Και το έχουμε πει στο προηγούμενο μάθημα, στις απορίες μας. Και αυτό διότι δύο στερεά είναι αδύνατο. Άμα δύο στερεά είναι αδύνατο να συνυπάρχουν. Έτσι δε και ότι του αυτού λόγου και τα άλλας δυνάμεις και φύσης της αισθητής είναι και μηδενία και χωρισμένη. Δηλαδή, μέσα στα αισθητά είναι τα επίπεδα, είναι οι γραμμές, είναι οι στιγμές. Εντάξει. Ταύτα μεν ουν ήρυτε πρώτα. Αυτά τα έχουμε πει προηγουμένως. Αλλά προς τούτης φανερών ότι αδύνατον διαιρεθήνε ότι ουν σώμα. Αλλά σχετικά με αυτό δεν είναι δυνατόν να διαιρεθεί οποιοδήποτε σώμα. Κατά επίπεδο, γάρα διαιρεθείστε. Μπορεί να διαιρεθεί κατά επίπεδο και τούτο το επίπεδο κατά γραμμή. Και αυτή η γραμμή κατά στιγμή. Ώστε ή, εάν δηλαδή την στιγμή διαιρέσουμε διελήν αδύνατο, δηλαδή αν είναι αδύνατο να διαιρέσουμε τη στιγμή, και την γραμμή αδύνατον και τα άλλα όλα, άρα δηλαδή και το σώμα. Κατά τι ουν διαφέρει η ταύτας είναι διάφτας φύσης ή αυτάς μεν μη είναι δεν αυτές διάφτας φύσης, το αυτό γάρ συμβίστε. Διαιρωμάνουν γάρ αισθητών, διαιρεθήσονται ή ουδέ αίσθητε. Τελεία. Αλλά μην ουδέ και χωρισμένας γε είναι φύσης διάφτας δυνατόν. Ή εάν ή γάρ εστέ στερεά παρά τα αισθητά και χωρισμένα τούτων, έτερα και πρώτερα των αισθητών. Δηλαδή αν υπάρχουν άλλα πρώτερα των αισθητών. Δήλω, είναι φανερόν ότι και παρά τα επίπεδα, η λέξη παρά είναι ξεχωριστά, έτσι. Δεν είναι δίπλα. Το παρά έχει πολλές σημασίες και εξαρτάται ποια παίρνεις. Και σας λέω ότι η αριστοτελική όρη, η φιλοσοφική που χρησιμοποιεί, είναι ακροτά της ενοιολογικής ακρίβειας. Και αυτή η ακροτάτη ακρίβεια είναι εκείνη που σου δίνει έναυσμα να μπεις και να ψιλοκαταλάβεις πώς λειτουργεί το ενεργειακό σύστημα παγκοσμίως. Δήλων δε ότι και τα παραταεπίπεδα έτερα αναγκαίων είναι επίπεδα και χωρισμένα και στιγμάς και γραμμάς. Του γάρ αυτού λόγου τελεία. Είδε τα αυτά, εάν δε αυτά είναι έτσι, πάλι παρά τα του στερεού του μαθηματικού επίπεδα και γραμμάς και στιγμάς έτερα και χωρισμένα. Θα είναι και χωρισμένα. Πρώτερα γάρ των συγκειμένων εστί τα ασύνθετα. Και εάν υπέρ των αισθητών πρώτερα σώματα μη αισθητά, το αυτό λόγο και των επιπέδων των της ακτινήτης στερεής, τα καθαυτά, τα αυτά καθαυτά. Τελεία. Ώστε έτερα ταύτα επίπεδα και γραμμέ τον άμα της στερεής και χωρισμένης. Τα μεν, τελεία. Τα μεν γάρ άμα της μαθηματικής στερεής. Τα δε πρώτερα των μαθηματικών στερεών. Πάλι τίνην τούτων των επιπέδων, έσονται γραμμέ, των οποίων δηλαδή, πρώτερον δεήσει ετέρας γραμμάς και στιγμάς είναι για τον αυτόν λόγο. Τελεία. Και των εν τες προτέρες γραμμές ετέρας προτέρας στιγμάς, των οποίων δηλαδή ουκέτη πρώτερε έτερε. Τελεία. Άτοπος τε δι γίνεται εις σώρευσης. Συμβαίνει γάρ στερεά μεν μοναχά παρά τα αισθητά επίπεδα, δεν τριτά. Παρά τα αισθητά και παρά τα αισθητά και τα εν της μαθηματικής στερεής και τα παρά τα εν τούτης. Γραμμέ δε τετραξέ, στιγμέ δε πενταξέ. Δεν γράφει εδώ ο Αριστοτέλης είπα να πει στιγμέ, γραμμέ κτλ. Τετραπλέοι, πενταπλέοι κτλ. Αλλά το βρήκα από δύο σπουδαίους σχολιαστές.
Ο ένας είναι ο φιλόξενος και ο άλλος είναι ο Αφροδισιεύς, μοναδική και ανεπανάληπτη. Ώστε, συνεχίζει ο φιλόσοφος, περί τα ποια επιστήμη έσονται μαθηματικέ τούτον, ουγαρδί περί τα εν στερεό το ακινήτο. Το στερεό το ακινήτο είναι τα μαθηματικά, επίπεδα και γραμμάς και στιγμάς, τελεία. Αίγα, πάντοτε, αίγα περί τα πρώτερα η επιστήμη. Όπως σας είπα προηγουμένως, η επιστήμη στηρίζεται απάνω σε αυταπόδειτες αρχές. Είναι το κεφάλαιο 15 του βιβλίου Β των Υστέρων Β. Όλο αυτός λόγος και περί των αριθμών. Παρεκάστας γάρ στιγμάς, έτερε έσονται μονάδες. Πάμε καλά. Και παρέκαστα τα όντα αίσθητα, ήταν τα νοητά, ώστε έστε γένει άπειρα των μαθηματικών αριθμών. Όπως είδατε, όπως ακούσατε, αυτά είναι κινέζικα. Πρέπει να σας πω ότι για μία ώρα μάθημα, εμένα μου πάνε 30 ώρες. Και τώρα θα προσπαθήσω να σας τα πλουστεύσω όσο γίνεται περισσότερο. Εδώ, ο Αριστοτέλης, όπως είπαμε στο περασμένο μάθημα, προσπαθεί να δει οι προηγούμενοι τι είπανε, εάν μεν το είπανε κακώς, να μην γίνουμε κι εμείς ένοχοι αυτής της κακίας ή της βλακίας. Εάν είπανε κάτι που είναι μπαρούφα, εντάξει, να μην πούμε κι εμείς την ίδια μπαρούφα. Και αν είναι κάτι το οποίο είναι σαν και αυτό που λέμε εμείς, τότε είναι καλύτερα να ακούμε κάτι το οποίο είναι σαν δική μας γνώμη. Σκεφτείτε δηλαδή πώς σκεφτόντουσαν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή λέει κάποιος μια βλακία, να μην την πω κι εγώ. Και αν κάποιος λέει κάτι σωστό, να έχω τη χαρά ότι συνταυτίζομαι με αυτόν που λέει σωστά πράγματα. Και ερχόμαστε τώρα να κρίνουμε αυτά που προηγουμένως είπαν οι Πυθαγόροι, ο Σπεύσικος και ο Πλάτων. Εδώ σας θυμίζω ότι ο Πλάτων είναι ένας από τους μεγαλύτερους μαθηματικούς των αιώνων και του κόσμου ολόκληρου. Είναι δυσχερές έως αδύνατον να κατανοήσουμε τα μαθηματικά στον Πλάτωνα. Έχουν κάνει κάποια προσπάθεια στην Ακαδημία Αθηνών πριν από 50 χρόνια. Κάποιος κύριος είπε περί των μαθηματικών παρά τον Πλάτωνη 4 σελίδες. Δηλαδή τρίχες. Και βγήκε ο Φόουλερ, τώρα τελευταία από τις εκδόσεις Παπαδήμου, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος έγραψε για τα μαθηματικά στον Πλάτωνα. Τα μαθηματικά στον Αριστοτέλη τα έχει γράψει ένας Ιγκλέος, επίσης, σαν το Τόμας Χιλ. Και αυτοί είναι αλλοεθνείς Έλληνες. Και εμείς δεν χρειάζεται να πω τι είμαστε. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα να δούμε τι λέει ο Αριστοτέλης για τα μαθηματικά των Πυθαγορίων και του Πλάτωνος. Αυτοί λέγανε ότι οι ιδέες και τα μαθηματικά είναι αρχές των νότων. Αρχή είναι η πηγή αποτελέσματος. Και όν είναι κάθε υπόσταση που υπάρχει. Αν δεν με παρακολουθείτε, θα τα ξαναπώ άλλη μια φορά πιο απλουστεύουμε να κάνω. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν τώρα εμείς να δούμε αυτά που λέει ο Πλάτωνας με τα μαθηματικά του. Κάνω μια παρένθεση να σας πω για τα μαθηματικά στο μύθο περί του Σπηλαίου. Στο μύθο περί του Σπηλαίου, αυτά που λέει ο Πλάτων, μην νομίζετε ότι τα βρήκαν Έλληνες, τα βρήκαν οι Αμερικάνοι, ο Πάνχοφ και ο Στράους, στο Brown University το 1974. Και έχω αυτή την
τρισδιάστατα, να δείτε πώς οι μαθηματικοί, αυτοί οι σπουδαίοι αλλοεθνείς Έλληνες, που ξέραν καλά τον Ευκλήδη, βγάλανε την Τετάρτη και την Πέμπτη και την Έκτη διάσταση, γιατί το μυαλό μας, ο νους μας εδώ στον πλανήτη Γη είναι τρισδιάστατος. Ό,τι υπάρχει εδώ είναι τρισδιάστατο. Ό,τι υπάρχει, σκεφτείτε, ό,τι υπάρχει. Και εμείς μπορούμε μόνο με τον τρισδιάστατο νου μας να το καταλάβουμε, διότι δεν τον έχουμε τεχνώσει ίον εν μάχη, όπως μας λέει ο φιλόσοφος στα ύστερα Β, που το μυαλό μας πρέπει να το έχουμε τεχνωμένο ίον εν μάχη και καθαρμένο. Όχι διότι μου κατέβηκε να πούμε έχω εχθρική σχέση με τον κύριο Τάδε, πάντα σκοτώσουμε. Εντάξει. Θέλω να πω δηλαδή ότι πρέπει οι σκέψεις μας να είναι από καθαρό νου, που είναι απειλαγμένος παθών. Πάμε καλά. Έτσι λοιπόν έρχεται ο Αριστοτέλης με αυτά που μας δίδαξε προηγουμένως για τους παλαιούς ακροατές και μας λέει ότι για να δούμε αυτά που λένε οι Πυθαγόροι, ο Πλάτων, ο Σπεύσικος και οι μαθητές τους. Είναι σωστά ή είναι λάθος? Και αρχίζει και λέει. Λένε αυτοί ότι τα μαθηματικά έχουν υπόσταση. Εντάξει. Και μάλιστα σωματική, ηλική. Και λέει ο Αριστοτέλης, δεν είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό, διότι δύο σώματα στον ίδιο τόπο δεν είναι δυνατόν να συνυπάρχουν. Δεν είναι δυνατόν δύο άνθρωποι να γίνουν ένας. Δεν είναι δυνατόν δύο γάτες να γίνουν μία. Δεν είναι δυνατόν δύο αρκούδες να γίνουν μία. Δεν είναι δυνατόν δύο σπίτια να γίνουν ένα. Ή δύο αυτοκίνητα να γίνουν ένα. Ένα από τα δύο θα καταστραφεί. Δεν θα υπάρχει. Άρα για τις απαγωγές των αδύνατων, λέει ο φιλόσοφος, ότι αυτό δεν μας εκφράζει εμάς. Μπαίνει στη δεύτερη υπόθεση. Ας πούμε, λέει, ότι τα μαθηματικά σώματα και τα αισθητά σώματα είναι ξεχωριστά. Αλλά και αυτό δεν είναι δυνατόν. Πάλι το αποδεικνύει δια της απαγωγής εις το αδύνατο. Κάνω μια παρένθεση για τους νέους. Η απαγωγή στο αδύνατο είναι μια μέθοδος η οποία σου δίνει μοναδική δύναμη για να μην σε πιάνουν κότσο χωρόγιο. Εντάξει. Και στηρίζεται στη θεωρία της επιφάσεως. Δηλαδή το ναι και το όχι δεν συνυπάρχουν ταυτοχρόνως. Το ναι και το όχι δεν συνυπάρχουν ταυτοχρόνως. Δεν υπάρχει ο λίγον έγκυος, ή είναι ή δεν είναι. Προχωρούμε τώρα. Με αυτή τη θεωρία της επιφάσεως, τι λέει ο φιλόσοφος? Ότι δεν είναι δυνατόν τα μαθηματικά σώματα και τα αισθητά σώματα να συνυπάρχουν χωριστά το ένα από το άλλο. Γιατί δεν είναι μόνο αυτά. Δεν είναι μόνο τα μαθηματικά σώματα και τα αισθητά. Είναι και άλλα σώματα. Τα μαθηματικά σώματα είναι πρώτερα των αισθητών. Τι πάει να πει αυτό? Πριν γεννηθούν τα αισθητά, ήταν τα μαθηματικά. Γιατί τα μαθηματικά είναι απλούστερα. Τα αισθητά είναι σύνθετα. Ένας άνθρωπος, εγώ παραδείγματος χάρη, ή ο καθένας από εμάς, είναι μια σύνθετη υπόσταση. Ενώ τα μαθηματικά, οι μαθηματικές έννοιες είναι απλές. Άρα το απλό είναι προηγούμενο του συνθέτη. Με την αρχή της επιφάσεως. Πάμε καλά. Άρα δηλαδή, τα μαθηματικά είναι προηγούμενα από τα αισθητά. Πάμε παρακάτω. Ακόμα λέει υπάρχει και μια τρίτη κατηγορία όντων, τα οποία είναι πρώτερα των μαθηματικών. Και ποια είναι αυτά? Ο νους καθόλου νους σε πάει βαθιά στο ακίνητο κοινού και σου λέει κάνε βουτιά να δούμε τι θα καταλάβει.
λοιπόν υπάρχουν τρεις κατηγορίες όντων. Τα πρώτερα, τα εντελώς πρώτα δηλαδή, έτσι, τα δεύτερα που είναι τα μαθηματικά και τα τρίτα που είναι τα αισθητά. Άρα, λέει ο φιλόσοφος, ότι ούτε ξεχωριστά είναι τα μαθηματικά, γιατί δεν υπάρχουν μόνο τα μαθηματικά, υπάρχουν και άλλες οντότητες. Άρα και αυτό το επιχείρημα το αναιρεί, το καταστρέφει. Τώρα λέει το εξής. Πάει στους αριθμούς. Οι αριθμοί τι είναι, το πλήθος των μονάδων, δεν είναι. Η μονάση δεν είναι μέτρο των αριθμών. Για κάθε σώμα, για κάθε επίπεδο, το σώμα χωρίζεται σε επίπεδο, μπορούμε να το φανταστούμε, εντάξει. Ένα σώμα έχει επίπεδα, έχει γραμμές και έχει στιγμές. Οι στιγμές διαφέρουν από τις μονάδες, διότι οι στιγμές έχουν θέση. Εντάξει. Και θέλω να σκεφτείτε τον νυν, οι εξημών παλαιότεροι. Οι στιγμές έχουν θέση, ενώ οι μονάδες δεν έχουν, είναι άθετες. Άθετες. Για κάθε λοιπόν γραμμή, στιγμή ή επίπεδο υπάρχει ένα αντίστοιχο το οποίο αποτελείται από μονάδες, από αριθμούς. Αλλά μας λέει ο φιλόσοφος ότι τα όντα, τα νοητά και τα αισθητά και τα μαθηματικά είναι άπειρα. Άρα και οι μονάδες και οι αριθμοί είναι άπειροι. Και το άπειρον είναι αδιεξήγητο. Δεν μπορείς να πάρεις επιστήμη αυτού το οποίο δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος και δεν είναι εν χρόνο. Έτσι. Αυτά τα ολίγα όσο πιο απλουστευμένα γινότανε. Και τώρα θέλω να ακούσω ερωτήσεις από κάποια κυρία ή από κάποιο κύριο επί των όσων είπαμε, γιατί θα σας πω και τούτο το οποίο είναι εκπληκτικό. Θέλω να με προσέξετε πολύ. Όταν μιλάμε για αυτά τα πράγματα, για επίπεδα, γραμμές, στιγμές, μονάδες και άλλα κοινά, αυτά όλα δεν είναι μόνο νοητά, μπορεί να είναι και υλικά. Μπορεί να είναι δυνάμει ή ενεργεία για τους εξημών παλαιότερους. Και το θέμα είναι εμείς μπορούμε να παρακολουθήσουμε την ενεργειακή εξέλιξη αυτών των υποστάσεων. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε την ενεργειακή εξέλιξη αυτών των υποστάσεων. Το ξαναλέω. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε την ενεργειακή υπόσταση αυτών των εξετάσεων. Αυτών των περιστάσεων. Των υποστάσεων. Εντάξει, για να ακριβολογούμε. Εδώ λοιπόν, εγώ τελείωσα την απλουστευμένη μου αφήγηση που έχει να κάνει με τη διαφορά μεταξύ των πλατωνικών θέσεων, απόψεων και θεωριών του Πλάτωνος και των μαθητών του και του Αριστοτέλους. Λένε λοιπόν οι πλατωνιστές, ο Σπεύσικος και άλλοι, σε κείμενα τα οποία δεν έχουν σωθεί. Αλλά βλέπεις να τα γράφει στα σχόλιά του ο Αφροδισιεύς και ο Φιλόξενος, να μιλάνε για αυτούς τους άλλους σχολιαστές και εμείς δεν μπορούμε να βρούμε τα κείμενά τους πουθενά. Και σας το έχω ξαναπεί και το ξαναλέω. Ζητήσαμε από την Ακαδημία Αθηνών επωνύμως ως Αριστοτελικός Όμιλος να μας δώσουν κάποια βιβλία που είχαν τα σχόλια του Αριστοτέλους. Και ο κύριος Κονομής μας απήντησε ότι δεν μας ταλανίζει. Η Ακαδημία Αθηνών. Και ξέρετε που τα βρήκαμε. Στο Χάρβαρντ. Στο διαδικτυακό τόπο του Χάρβαρντ μπορεί να βρεις ό,τι αρχαίο ελληνικό κείμενο θέλεις. Και ρωτάω, ποιοι είναι οι αρχαίοι Έλληνες, εμείς.
οι Αμερικάνοι. Ερώτημα απλοϊκό. Ποια κυρία ή κύριος θέλει κάτι να πει? Η κυρία Οικονόμου. Εγώ θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μας θυμίσετε τι εννοεί ο Αριστοτέλης όταν λέει μαθηματικά σώματα. Αυτά που εννοεί ο Πλάτων. Ο Πλάτων. Ο Πλάτων λέει, ναι, ότι μαθηματικά σώματα είναι αυθύπαρκτες υποστάσεις, ουσίες, εκ των οποίων εκπορεύονται οι αρχές των όντων. Ο κύριος Μολιώτης. Με αυτά που άκουσα σήμερα, εμένα με διακατέχει δέος. Πιο φωναχτά να σας ακούμε κι άλλοι. Διακατέχει δέος, λέω, Καλά κάνει που σας διακατέχει δέος. και μου έχει δεν μπόρεσα να καταλάβω πολλά πράγματα, αλλά μου έχει δημιουργηθεί η εξής διαδικασία μέσα σε όλες. Είπαμε οι στιγμές, δηλαδή τα σημεία, δεν έχουν διαστάσεις. Έχουν θέση στο επίπεδο παραδείγματος χάρη, ορίζονται με δύο συνεργασίες, στο τρισδιάστατο χώρο με τρεις συνεργασίες, αλλά δεν έχουν διάσταση. Ένα άπειρο σύνολο ή αλληλοδιαδοχή στιγμών, σημείων, μας κάνουν την ευθεία. Η οποία όμως ευθεία, ενώ απαρτίζεται από στιγμές που δεν έχουν διάσταση, αυτή έχει διάσταση. Και μάλιστα προς δύο κατευθύνσεις, δύο διευθύνσεις, πώς να το πούμε, τη θετική και την αρνητική φορά. Αυτό μου θυμίζει ότι ένα στοιχείο το οποίο δεν έχει διάσταση, δίδει διάσταση σε κάποιο άλλο, σε κάποια άλλη ύπαρξη, μου θυμίζει τη σύγχρονη θεωρία που έχει ανακαλυφθεί τελευταία και λέγεται για το σωματίδιο του Θεού ή το σωματίδιο του Χίγγι. Το οποίο ενώ δεν έχει μάζα, δίδει μάζα, όπως λέγεται, σε όλα τα άλλα στοιχεία, τα άτομα στοιχεία. Και μου δημιουργείται το ερώτημα. Επειδή αυτό το σωματίδιο λέγεται και σωματίδιο του Θεού, είπαμε, και είναι ενεργειακό, όπως λένε, μήπως υπάρχει κάποια αντιστοιχεία μεταξύ αυτού του σωματιδίου και του σημείου, έτσι όπως ορίζεται, και από τον Ευκλήδη, το οποίο δεν έχει διάσταση, αλλά δίνει διάσταση στην ευθεία και στα τρισδιάστατα σώματα κατ' επέκταση. Και αν πούμε έτσι, αν δεχτούμε αυτή την άποψη, μήπως αυτό το σημείο, η στιγμή των μαθηματικών, το σημείο των μαθηματικών, είναι ένα ενεργειακό, ας το πούμε, το οποίο εκπορεύεται από το ακίνητο κινούν, από το θείο, δηλαδή, κατ' ουσίαν τα μαθηματικά, έτσι μπορώ να καταλήξω εγώ, εκπορεύονται από το ακίνητο κινούν και ερχόμενα όπως η ενέργεια στον κόσμο των τριών διαστάσεων παίρνει τις διάφορες μορφές. Δηλαδή, ενέργεια και μαθηματικά έχουν κάποια συνάφεια ή ταυτίζονται. Και ένα άλλο ερώτημα που θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε να σας θέσω, που με βασανίζει από τότε που ήμουν μαθητής. Θυμάμαι τους καθηγητές μας στο σχολείο ότι αν κάποιος έλεγε για τις εισάτομων απαγωγής, τον κορόιδευα. Διότι δεν κάνουμε καμιά απαγωγή, λέει, κάνουμε επαγωγική διαδικασία. Και ο σωστός όρος είναι δια της εισάτομων επαγωγής, επαγωγική διαδικασία. Γιατί στο σύγχρονο κόσμο σήμερα έχετε κρατήσει άποψη για τις εισάτομων απαγωγής και ποιο είναι το σωστό? Στα τα δύο. Ευχαριστώ. Αρχίζω από το τελευταίο. Το σωστό είναι για τις απαγωγές στο αδύνατο. Το απαγάγεις και το πας στο αδύνατο. Είναι αδύνατον ή είναι δυνατόν? Η θεωρία της επιφάσεως είναι ή όχι? Το πρώτο, η τελευταία ερώτηση. Στην πρώτη ερώτηση. Πρέπει να σας πω, με προκαλείτε να απαντήσω στο ερώτημα που έθεσα στους παλαιούς μου ακροατάς. Τι σχέση έχει με τον νη? Έτσι. Αλλά θα απαντήσω. Με μεγάλη τον χαρά. Λοιπόν, όταν λέμε σημείο ή στιγμή ή μονάδα, που μας είπε και για μονάδες, είναι
ακροτά της ακριβίας οι έννοιες. Και επειδή δεν τα καταλαβαίνουν αυτά στο ΣΕΠ, δεν ξέρω, είναι εδώ ο κ. Σαραγάς. Δεν έχει έρθει. Είναι το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου που είναι στο ΣΕΠ. Προσπαθούν και δίνουν ονόματα τα οποία ο Αριστοτέλης δεν δίνει. Ο Αριστοτέλης δεν λέει το ακίνητο κοινού είναι Θεός. Πάμε καλά. Δεν ασχολήθηκε ποτέ με θρησκείες. Και κάποτε έγραψε ένα βιβλίο το οποίο χάθηκε, το κάψανε. Οι αρχαίοι παπάδες, όχι το ίδιο. Το οποίο ήταν περιευχών. Και έλεγε, εσείς μπορείτε να ζεσταίνετε το νερό με την προσευχή. Και του κάνανε μήνυση Ελιασεβία. Ο Ευρυμέδων και ο Δημόφυλος. Ο Ευρυμέδων ήταν αρχιερεύς των Ελευσινίων. Και ο άλλος ήταν του Ισοκράτους. Μια άλλη μαστοριά των Αθηνών της εποχής εκείνης. Και έφυγε ο Αριστοτέλης, έτσι, για να μην πάρει την ίδια νύλα με το Σοκράτη. Και πήγε στη Χαλκίδα, το χωριό της μητέρας του. Και εκεί απεβίωσε από στο μαχικό νόσημα, λέει. Δεν είπαν αν το δηλητηριάσανε ή όχι. Έτσι. Ερχόμαστε λοιπόν στο ερώτημα του σημείου ή της στιγμής ή της μονάδας. Και λέμε τα εξής στινά. Η στιγμή έχει θέση και στα μαθηματικά σώματα και στα αισθητά σώματα, αλλά και στα νοητά σώματα που προϋπάρχουν στις τρεις κατηγορίες. Το ίδιο έχει θέση και το νυν, το οποίο είναι άχρονο. Αυτά που θα σας πω εντός παρενθέσεως. Ο σχολιαστής μιλάει για το τρισμακάριστον πάθος ή κάλος. Με δύο λάμδα, έτσι. Μην παραξηγηθούμε. Και λέει το τρισμακάριστον κάλος βιώνεται όταν, το λέω εγώ απλά, σε χρόνο 0, κάποτε ρωτήσαμε το ποτηράκι, τι είναι ρε εσύ μάγκα το 0, και λέει ένας κύκλος που δεν έχει τίποτα μέσα. Έτσι. Και λέει ότι αν σε αυτό το 0 χρόνο μπορείς να βιώσεις τον ακρότατον έρωτα, τότε θεοποιείσαι και γίνεσαι τρισμακάριστος. Το θεοποιείσαι, δεν το λέει ο φιλόσοφος, σχολιαστέ το λέει. Εντάξει. Κλείνει η παρένθεση. Απαντώ στο ερώτημα. Όλα αυτά είναι ενέργειες. Αυτές λοιπόν οι ενέργειες είναι άγνωστες για μας. Εγώ που δουλεύω 50.000 ώρες, είναι ζήτημα ξέρω το 0,01%. Το ψυχανεμίζομαι, που λέει ο Καζαντάκης. Το ψυχανεμίζομαι. Και είμαι βέβαιος ότι είναι ενέργεια, αλλά δεν μπορώ να το αποδείξω. Πάλι για τις απαγωγές στο αδύνατο σας αποδεικνύει ότι είναι ενέργεια. Γιατί το νυν είναι ένα όριο, όπως η στιγμή, όπως η μονάδα. Η μονάδα είναι αρχή μετρήσεως των αριθμών, έτσι, το οποίο χωρίζει το παρελθόν από το μέλλον. Αλλά ο χρόνος είναι κίνηση. Άρα αυτό είναι μία ενέργεια η οποία είναι σταματημένη. Εγώ έτσι το καταλαβαίνω. Και πώς μπορείς να την ενεργοποιήσεις? Ποια είναι η μαγιά σου? Πώς μπορείς να βάλεις αυτές τις στιγμές ή τα σημεία ή το νυν να τα βάλεις να κάνουν μια γραμμή? Θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις χρόνο. Κίνηση. Από πού θα πάρεις ενέργεια για να κάνεις κίνηση? Τι προξενεί την κίνηση? Κυρία μου, τι προξενεί την κίνηση? Το σπρώξιμο του ακινήτου κινούντος. Καλά το λέτε, αλλά το σπρώξιμο είναι κίνησης.
Εντάξει. Άρα, εμείς θα δείτε στα βιβλία μου, έχω το σήμα της Βεργίνας. Το σήμα της Βεργίνας, άμα το κοιτάξετε έτσι, σας φαίνεται σαν αστέρι. Άμα το κοιτάξετε πιο αλλιώς, με μοιημένα, δηλαδή, σας το έχει πει κάποιος, θα δείτε ότι είναι μία σφαίρα νοητή από την οποία εκπορεύονται ενέργειες. Δηλαδή, το ακίνητον κινούν. Και αυτό το χρησιμοποιούσε ο Αλέξανδρος. Είχε 60.000 φαντάρους και 3.000 συλληπείς και ο άλλος είχε 3 εκατομμύρια. Άμα κατουράγαν θα κάνουν ποτάμι με 3 εκατομμύρια. Και τους έκανε σκόνη. Γιατί? Διότι ο ενεργητικός νους του ήταν ούτω πώς τεχνωμένος, ώστε μπορούσε, ήξερε, προσέχτε τι ήξερε, να κοιτάει από τα μάτια του αετού που ήταν πάνω από αυτόν και του έδειχνε που να χτυπήσει το δαριό. Και μόλις τον είδε ο δαριος έγινε σκόνη, χάθηκε έφυγε. Και τα 3 εκατομμύρια διαλυθήκαν. Δηλαδή, είναι μεγάλη η υπόθεση ο νους ήων εν μάχη, ο τεχνωμένος. Η απάντησή μου, κύριε Ρουμαλιώτη, είναι αυτή. Τώρα ψάχνουμε στο ΣΕΡ. Δεν είναι εδώ ο κύριος Σαραγάς να μας πει, επειδή είναι του ιδίου σωματείου, να μας πει τι κάνουν. Προσπαθούν, αλλά οι γλώσσες τους είναι ανάπηρες. Όλες οι λατινογενείς γλώσσες, συγκριτικά με την αρχαία ελληνική. Και εάν διαβάσετε το Συμπλίκιο στα σχόλια που κάνει στις κατηγορίες, θα πάθετε την πλάκα σας, διότι μιλάει την καθαρέουσα της αρχαίας ελληνικής. Πέτσε με τα σύννεφα, το λες τι είναι αυτό τώρα, παιδί. Και η καθαρέουσα είναι πάνω από τις 3 διαστάσεις. Και επειδή άμα είσαι πάνω από τις 3 διαστάσεις, είσαι τσακάλι που λένε στην πιάτσα, προσπαθούν αυτά να τα καταστρέψουν, γιατί δεν καταλαβαίνουν, όχι για άλλο λόγο. Αν καταλαβαίνουν θα χρησιμοποιήσουν και αυτοί. Αλλά επειδή είναι γαυγά, έτσι, γίνεται αυτή η ιστορία.